Η ηλεκτρονική μουσική παραμερίζει τη μελωδία, την αρμονία, την αντίστοιξη. Ενώ για το Μότσαρτ υπάρχει πρώτα το όλον της μελωδίας που διαφοροποιείται κατόπιν σε μέρη, για την υπερσύγχρονη μουσική υπάρχει από την πρώτη στιγμή ο κατατεμαχισμένος ήχος που γίνεται έπειτα απλώς αντιπαράθεση μεμονωμένων ηχητικών στοιχείων, ασυνέχεια του είδους Στραβίνσκι, καθαρός ηχητικός κραδασμός, χάος ήχων και φωνών που έχουν αποβάλει κάθε νοηματικό ζυγό, που έχουν λυτρωθεί από κάθε νοηματική ανάγκη. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο Μπορίς Μπιλίνσκι, μετά από έρευνες για τη συνοχή των μορφών και των χρωμάτων χωρίς θέμα, έφτασε στις λογικές συνέπειες της τέχνης του Ντεμπισί και του Ραβέλ, στους οποίους εμφανίζεται ήδη το μουσικό μοσαϊκό, η παράθεση μελωδικών κομματιών χωρίς την ανάγκη ενός οργανικού δεσμού μεταξύ τους.